Βάζω λίγο σκοτάδι και λιγάκι βροχή για να σου φτιάξω μια παράξενη αρχή και να σε ξεμακρύνω λίγο από τη σκέψη σου που έτσι κι αλλιώς ξεσημερίζεται το κέφι σου. Σε πάω σε δρόμο μικρό, σε σοκάκι παλιό, σε ένα αιώνια ποτισμένο απ' το κρασί καπηλιό. Μέρος κακόφημο, ακόμα και για το στοχασμό μου. Ούτε κι ο φόβος δεν με φέρνει στο όνειρό μου. Εδώ λοιπόν θα μοιραστώ μια ιστορία μαζί σου που είναι σαν να συνέβη χθες. Και ορκίσου αν σε πειράξει τόσο που ντραπείς, πουθενά να μην την πεις. Καλώς ήρθες ξένε στον τόπο μου. Άραξε διπλά να σου βάλω ένα κράσι να πιεις, συγχώρεσέ με λιγάκι για τον τρόπο μου. Μα με βρήκες στην αγκαλιά της ντροπής. Ξεμείνα μόνος μου, πάρε και κάτσε όπου θες. Κουρασμένος σε βλέπω, πρέπει καιρό να γυρίζεις. Όμως μέσα στη ζαλάδα μου και πίσω απ' τις σκιές, σαν να μου φαίνεται πως κάτι μου θυμίζεις. Γεια σου και σένα, λείπα χρόνια ήμουνα κάπου μακριά. Με φέραν πίσω δυνατές φωνές και κάποιες τύψεις που μου είπαν πως εδώ κοντά έχω γεννηθεί και έχω πεθάνει 2000 φορές. Να τα μας καλά είπα όταν σε είδα, πως σίγουρα παράξενα θα πρέπει να μιλάς απ' άλλο κόσμο. Έχεις απάνω σου σφραγίδα, αυτά τα γκάθια στο κεφάλι και τα ρούχα που φοράς. Κάποτε κάποιοι μου το φόρεσαν για στέμα και με χλεβάζανε μεγάλο βασιλιά. Ακόμα τρέχει από τότε φρέσκο αίμα σ' αυτά που ανέβηκαν του χρόνου τα σκαλιά. Γι' αυτό με βλέπεις μέσα στις σκιές, σαν να φοβάμαι και να θέλω να γλιτώσω. Μια προσευχή σε ένα περβόλι με ελιές, δεν με αφήσανε ποτέ να την τελειώσω. Κι όμως μυρίζεις ουρανό και χώματα κι αυτή την όμορφη δροσιά της σιωπής. Είναι που με έφεραν εδώ, αλόκοτα μαλώματα. Άκου λοιπόν τι θα τους πεις. Αφού φωνάζουν όλοι αυτοί κι αφού σκοτώνουν στο όνομά μου, πέσα να βάλε τη γιορτή, πάω να ξαπλώσω στα καρφιά μου. Πες τους ο χρόνος πως τρελάθηκε, δεν κάνει στάση Γολγοθά. Πες ο παράξενος πως χάθηκε και φύγε οριστικά. Μπερδεμένα μου τα λες αλλά γουστάρω, πρέπει να σπούδασες την τέχνη του μυαλού. Ήσαν και μένα όταν με πιάνει και σαλτάρω και πίνω εδώ, με πιάνει αλλού. Γι' αυτό κι εγώ ήρθα εδώ και σε διάλεξα πιωμένο, για να μπορέσεις την αλήθεια να τους πεις. Κάτω από το φως το μέτωπο έχεις ιδρωμένο, μα το προσέχεις καθαρό, δεν θα ντραπείς. Οι άλλοι παίξανε μαζί μου στους αιώνες, αυτοκράτορα με χρήσανε, με κάναν στρατηγό. Τα απλά μου λόγια τα σκορπίσαν σαν κανόνες και δεν ήξερα τίποτα εγώ. Που με βρήκες εδώ κάτω, τι με θες? Το μυαλό μου δεν σαλεύει από κούνια, σαν να γεννήθηκα μου φαίνεται χτες, ενώ έξω υπάρχουνε έξυπνοι μιλιούνια. Αυτούς τους είδα, τους άκουσα, τους νιώθει το πετσί μου. Προτιμώ τα καρφιά που με κρατάνε στο σταυρό. Αυτοί πουλήσαν ακριβά τη γέννησή μου, αυτοί φυλάνε το σκοτάδι θησαυρό. Πες τους εχθρούς μου ότι είχαν λόγο καλό και θα τους σέβομαι, γιατί πιο τίμια σταθήκαν όταν με σκότωναν, κοιτούσαν ουρανό κι έτσι προλάβαν, από εκεί συγχωρεθήκαν. Ωραίος παράξενε φίλε μου απόψε, για την ανημποριά μου βρήκε σκοπό. Πάρε μια κούπα, πάρε ψωμί και κόψε, να τελειώσω το κρασί μου και θα πάω να τους πω. Αφού φωνάζουν όλοι αυτοί κι αφού σκοτώνουν στο όνομα σου, θα πω αναβάλε τη γιορτή, πας να ξαπλώσεις τα καρφιά σου. Θα πω ο χρόνος πως τρελάθηκε, δεν κάνει στάση Γολγοθά. Θα πω παράξενος πως χάθηκε και φύγε οριστικά.